Φαντάσου μια τάξη γεμάτη μαθητές. Κάθε μαθητής έχει τη δική του φωνή, τις δικές του ιδέες και τα δικά του όνειρα. Πώς μπορείτε να αποφασίσετε τι θα κάνει η τάξη? Σε μια δημοκρατία, η απάντηση είναι απλή: όλοι οι μαθητές ψηφίζουν. Η δημοκρατία είναι σαν ένα παιχνίδι ομαδικής εργασίας. Όλοι έχουν ίσα δικαιώματα και ίσες ευκαιρίες να εκφραστούν και να συμμετάσχουν. Πώς λειτουργεί η δημοκρατία? Εκλογές. Κάθε τόσο, οι πολίτες ψηφίζουν για να διαλέξουν τους ηγέτες τους. Κανόνες. Η χώρα έχει κανόνες που ισχύουν για όλους. Αυτοί οι κανόνες ονομάζονται νόμοι και ψηφίζονται από τους εκπροσώπους που επέλεξαν οι πολίτες. Συζήτηση. Σε μια δημοκρατία, είναι σημαντικό να μιλάμε ανοιχτά και ειλικρινά, ακόμα και αν διαφωνούμε. Ακούμε ο ένας τον άλλον, σεβόμαστε τις διαφορετικές απόψεις και προσπαθούμε να βρούμε λύσεις που ωφελούν όλους. Ευθύνη. Σε μια δημοκρατία, όλοι έχουμε ευθύνη. Οι πολίτες ψηφίζουν υπεύθυνα, οι ηγέτες λαμβάνουν σωστές αποφάσεις και όλοι μαζί φροντίζουμε για το καλό της χώρας. Γιατί η δημοκρατία είναι σημαντική? Ελευθερία. Σε μια δημοκρατία, όλοι είμαστε ελεύθεροι να εκφράζουμε τη γνώμη μας, να κυνηγάμε τα όνειρά μας και να ζούμε τη ζωή μας όπως θέλουμε. Ισότητα. Όλοι οι πολίτες είναι ίσοι απέναντι στον νόμο, ανεξάρτητα από το φύλο, τη θρησκεία, το χρώμα του δέρματος ή οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό. Δικαιοσύνη. Η δημοκρατία προσπαθεί να εξασφαλίσει ότι όλοι έχουν πρόσβαση σε δίκαιες ευκαιρίες και ότι κανείς δεν αδικείται. Ειρήνη. Στην δημοκρατία οι πολίτες ζουν ειρηνικά μεταξύ τους, καθώς επιλύουν τις διαφορές τους μέσω διαλόγου και όχι με τη βία.